χρόνος είναι φίλος. Είναι ορατός. Το θέμα της ακμής είναι ένα θέμα που με τυραννάει χρόνια. Γιατί νιώθω ότι για όλα υπάρχουν λύσεις. Τα σημάδια του χρόνου, τις ρητίδες. Θα φορούσα πάρα πολύ εύκολα κόκκινο κραγιόν. Μάσκαρα και that's it. Θέλω να φαίνομαι φρέσκια. Με αφορούν οι τάσεις μόδας οπωσδήποτε. Είμαι αρκετά νέα και θεωρώ ότι μπορώ πολύ εύκολα να τις ακολουθήσω. Ο ειδικός δεν είναι καλός γι' αυτό να σου πει όλα τα μυστικά. Ένας επαγγελματίας νομίζω ότι θα μπορούσε να χειριστεί την εικόνα μου. Για να ξέρεις πώς θα βγαίνεις φρέσκια, ζωντανή, ακόμη και στα 40. Εσείς τι περιμένετε? Δηλώστε συμμετοχή για να ενισχύσετε τη γνώση και τις ικανότητές σας και να μπορείτε να καλύψετε τις ανάγκες των γυναικών κάθε ηλικίας. Τον τρόπο θα σας τον δείξω εγώ.